Al-Ikhlas, η ειλικρίνεια, η αμόλυντη πίστη, σε 4 εδάφια εν Μέκκα. Μπισμillahir-Rahmanir-Rahim. Στο όνομα του Allah, του Παντελεήμονα, του Πολυεύσπλαχνου. Qul huwallahu ahad. Λέγε, Μουχάμμεντ, αυτός είναι ο Allah, ο ένας και μοναδικός. Allahu Samad. Allah, ο αιώνιος, ο απόλυτος, από τον οποίον όλα τα πλάσματα έχουν ανάγκη. Lam yalid wa lam yulad. Ποτέ δεν γέννησε και ποτέ δεν γεννήθηκε. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Και δεν υπάρχει κανείς όμοιος του. Η 113η